μαλάκια. Μόλις κάνει τράβα το μία, απότομα. Όμα μου τσούσεις τρέλα. Σκείς το καλτσόν. Πάει βλαμμένο. Να μην φύγει άμεσα από τον κουβά, Αφού φάει κλωτσά. Τζάμπα το δόλωμα. Μήπως το φάγει, ρε. Και δεν είναι κουνούπια, Είχε ρε πούστη πάνω στο καλό γάμο και μένα. Το κόμμα. Περίμενε 2 λεπτά μετά σε δέσου, Ναι, ρε. Στον αέρα θα πετάει τα ίδια. Τι κάνει ο άνθρωπος. Ωρα, πού είναι τσίμις. Στο 5 λεπτό. Αφήγουν τα άλλα, ρε μαλάκα. Πού πας ρε, ρίξ' το. Ρίξε. Καλά ρε τα ίδια. Τι βάζουμε, Να το βάλω μέσα τίποτα για έτσι να το ρίξω. Κύριε, βάλε. Τι να βάλω. Τι να πω. Πιάσε το δωρή. Αυτό είναι οικολογική καταστροφή. Το πανί δεν πιάμε, καλά λέει ο Φώτης. Πανί θέλει ρε. Πιάσ' τον την γυναίκα ζούλα το τι πανί. Δεν μπορώ ρε μαλάκα να το βάλω αυτό. Γιατί δεν μπορεί. Δεν το ρίξω να δωράει. Εγώ ρε μαλάκα κάνω τέτοιο εδώ. Εγώ θα βάζω μέσα. Κάτσε να τραβήξω και ένα πλάνο το Φώτη τώρα. Ένα καλλιτεχνικό. Παστά. Αλλά το βάλα ρε. Ναι ρε, όλο μέσα περνάει. Όλο μέσα περνάει. Θα το βάλω στο YouTube να ξέρετε. Ήρεμα. Συνέχεια μα είναι δεν μπορούμε να τα σηκώνουμε. Αύριο είστε στο ίντερνετ να ξέρετε. Στο Jimmy με τρίπλα. Σε κάνει σου λίστρινο. Πάει βλαμμένο. Δεν μισθό φάγε. Από τον Jimmy αφάει. Λάθος άτομο διάλεξε. Να το φάει. Απάφερ το τσφίκ. Να το στο Τζίμις. Ωραία, πολύ. Ήρεμα. Καλά, ο γονέας άμα το δει αυτό το βίντεο θα πάθει σοκ. Εδώ παπάς εκεί παπάς. Το έκοψε. Μαλάκα δες πως πέρασε το αγκίστρι. Άρα Jimmy γεννημένος ψαράς. Τι έκανε ρε. Εσύ και αυτός που ανακάλυψε την τράτα. Άνοιξε μέσα. Φώτη, έλα εδώ όλος και μένα μαλάκα. Δεν παίζω. Ποιο ώρα, το δείξω του κουμπάρου μου έχει τρέλα. Τώρα μιλούσα. Τώρα είναι πεθερά τα Άκου. Νάτος. Πότε πρόσεχε να μείνει μεγάλο. μεγάλο κατόχο. Κιλά να είναι. Να μην μπορώ να το σηκώνω. Αν είναι καλά. Ένας απολαμβάνω. Τάκη αργείς, Τι αργό τώρα πια. Σε πόζω, να. Φώτη, κουφάλα γι' αυτό με έφερες, Να με πάρεις στα αγκίστρι. Θα σε σπάσω το στόμα. Ναι, δεν βγάζει το αγκίστρι τώρα, εδώ δες το. Πάτε τα αρχίδια, να κάνει ένα. Για το γαμίσω τη μάνα του. Τράβα το, βάλ το κάτι. Θα το κουπί. Ναι. Βέβαια. Άνοιξε. Ωραία, ο Τζίμις ο εξολοθρευτής. Άμα γεμίσει το κουβαδάκι δεν γίνεται.
Έφυγε. Φωτιά. Μύρε το πατάς, γλιστράει ρε. Όχι το έκανα κοντρόλ. Γλιστράει. Αφήγε το Τζίμι. Αυτό είναι ούζο. Άνοιξε. Ο Τζίμις με αυτό πίνει μισό. Άνοιξε. Και πιο πάνω τους φώτη. Το φέκερε μαλάκα. Άντε δόλου σε μένα. Κάλτο ρε είναι χοντρή μπολιές. Ναι. Ναι ρε. Πω, τι έκανε ο άνθρωπος Δοντό. Καρχαρίας ο Τζίμις. Μονόβολο. Πού το βγες από τα αρχίδια. Ποια αρχίδια βέβαια. Άνοιξε. Ναι. Μέσα ο κύριος. Αγεμίσου ψυγείο. Έλα. Φώτη, με τι δολώνω ρε μαλάκα. Εδώ. Έλα. Φώτη, Έλα. με τι δολώνω. Έλα. Κόκκινο. Κόψε και βάλε πάνω στο παλιτσί. Ενώ είναι πολλά, θα το βάλεις είναι. Το άρπαξες. Τάκη μην ξέρεις, γρήγορα. Πού το ψυγείο. Τώρα μισό λεπτάκι. Μισό λεπτάκι έρχεται. Μέσα. Είχε φύγει σαν το χέρι μου, τα άντερα θα σου βγάλω, αλλά... Κρατάς το λαστιχάκι. Δεν ξέρουμε τι ταιριάζει να κάνεις. Μέσα. Το φρίκι. Την κρατάω. Ρε βγάλ' το τώρα ρε μετά ρε, μην βγαίνεις. Τάκη, το δικό σου πάρε. Θα τα μπλέξουμε. Το δικό μου το βγάλα εγώ. Το δικό μου είναι. Πες πέσω πάλι. Ναι, απέζω. Παταρχίδια μου τώρα. Πάντα σκουλίκια. Πω, το πρώτο ψάζει γκαργκέρα με μαλάκα. Τι θα πει. Έχω φάει αγκιάζει. Τότε ρε,